Ο Καλλιόρας ο Βασίλης, αυτός με τον Ικάρδο, όπως και ο Χατζηστεφανής, με το νούμερο 52. Να θυμίσω ότι ο Μιχάλης ο Παγκόπουλος τρέχει με ίντρε φίτσαση. Ο Καλλιόρας ο Βασίλης, με το νούμερο 52, με τον Ικάρ. Ο Μαλαδρινός ο Άγγελος, με Σασί Χάζε. Ο Μπέκας ο Στέλιος, με το νούμερο 80, με Σασί Πήρε. Ο Παπαχρήστος ο Σωτήρης, με το νούμερο 12, με Χάζε. Και ο Κωνσταντίνος Μακόλας, μέλος και αυτός της Ασπής από Θεσσαλονίκη, το νούμερο 35 με Τέκνο. Και στην κατηγορία DD2 έχουμε τον Κοκορίδη του Παναγιώτη με το νούμερο 3, μέλος της Ασπής. Με το νούμερο 12 ο Παναγιώτης Κοκορίδης τρέχει με PSR. Με το νούμερο 12 ο Κανασούλης ο Γιάννης με Πήρε, και αυτός μέλος της Ασπής από Θεσσαλονίκη, ο αεροφόρος της Λέσχης, μας πάει ταξίδια. Με το νούμερο 43 ο Βακριτζόγλου Χάρης με PSR. Με το νούμερο 2 ο Μανώλης Παπαμιχαήλ με PSR. Με το νούμερο 8 ο Κινδύρογλου Αλέξανδρος Μιχάζες. Με το νούμερο 46 ο Καμιλάκης ο Σωτήρης και αυτός Μιχάζε. Με το νούμερο 33 ο Μπενής ο Μινάς με CRG. Με το νούμερο 19 ο Θεόφιλος Κατσιώνης, μέλος της Ασπής και αυτός Μιχαζικά. 69 ο Σερδάρης ο Γιάννης, μέλος και αυτός της Ασπής με RM1 από την Καβάλα. Ο Νίκος ο Κατσιπέρης με το νούμερο 29 με Άρο. Με το νούμερο 11 ο Τρεβεζάνος ο Γιώργος με RM1. Και ο Πέτρος ο Πέτρος με το νούμερο 27 με RM1. Να ευχαριστήσω όλους τους οδηγούς που βρέθηκαν κοντά μας για να μπορέσουν να δουλούν και αυτοί που βρίσκονται πάνω εδώ στην καφετέρια για να ξέρουν ποιοι είναι αυτοί που τρέχουν εδώ μέσα. Σας ευχόμαστε καλή επιτυχία στους τελικούς αγώνες, οι οποίοι ξεκινάνε ουσιαστικά μέσα στα επόμενα λεπτά. Να ετοιμάζετε